Τώρα θα με ρωτήσεις τι κάνω. Θα σου πω ότι ούτε εγώ δεν ξέρω. Πιστεύω ότι κάποιος θα περάσει από εδώ και θα κάνω ένα γαμάτο βίντεο. Αν έχεις δει περίπου 20 δευτερόλεπτα από το βίντεο, το μόνο που σου ζητάω είναι... Το μόνο που σου ζητάω είναι να κάνεις like, subscribe και γιατί όχι να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν μπορείς να σκεφτείς ένα πιο fail μέρος, fail δεν είναι, πιο αντιεμπορικό μέρος για να κάνω ένα μακρύς διάρκειας βίντεο χωρίς να έχω ετοιμάσει κάποιο θέμα μες στο μυαλό μου και απλά πρέπει να ρολάρω εδώ και απλά να πρέπει να ρολάρω εγώ, να δω τι παίζει γύρω. Βασικά παλιά εδώ πέρα, επειδή η Λιαντίνα είναι το χωριό μου, από εκεί κατάγεται η μητέρα μου, νομίζω ότι παίζαν κερές. Κάπου δηλαδή εδώ είχε κάποιες κερές που τις έβλεπα, αλλά τώρα δεν τις βλέπω. Ίσως τις έχουν βγάλει. Απ' την άλλη σκέφτομαι να ρίξω τον drone